Ζητάτε από τη μαμά μου να σας δείξει πώς φτιάχνουμε το ψωμί με το προζύμι. Θα σας το δείξω. Θα χρειαστούμε 600 γραμμάρια νερό ζεστό, μία κουταλιά του γλυκού αλάτι, μισή κουταλιά του γλυκού ζάχαρη, προαιρετικό υλικό μαγιά με προζύμι και αλεύρι. Πάμε για την εκτέλεση. Ρίχνουμε το νερό στη λακάνη. Τώρα ρίχνουμε το προζύμι. Τώρα ανακατεύουμε να πάει παντού η μαγιά και το προζύμι. Τώρα θα ρίξουμε το αλάτι και τη ζάχαρη. Ανακατεύουμε. Έριξα περίπου 1 κιλό αλεύρι και όσο μας πάρει. Τι κάνεις εκεί, Θεοδώρα? Ζυμώνω. Κοριτσάκι μου. Μου λέει μαμά θέλω ψωμί. Εγώ λέω δεν μπορώ. Κοίτα, φτιάχνει μόνη της. Ψωμί θέλεις, φτιάξτε. Μαθαίνει. Τώρα τι θα κάνεις, Θεοδώρα? Τώρα θα βάλω τη ζύμη μου στο πάγκο, Ναι. για να τη δουλέψω, για να την κουράσω. Μπράβο. Εσύ από πού τα έχεις δει αυτά? Από τη μαμά. Με παρακολουθείς? Ναι. Α, πονήρι. Τώρα πάμε να βάλουμε τη ζύμη στο πάγκο για να τη δουλέψω, αλλά από κάτω θα βάλω το αλεύρι για να μην μου κολλήσει. Να δούμε τι ψωμί θα φάμε από τα χέρια της Θεοδόρας σήμερα. Πρέπει να κουράζεις τη ζύμη. Γιατί πρέπει να κουράσεις τη ζύμη? Για να γίνει χωριάτικο το ψωμί. Α, Το ζυμάρι είναι έτοιμο, βλέπετε, και με το ζυμάρι αυτό, με την προζύμη, μπορούμε να φτιάξουμε και πίτσα. Τα έκανα μικρές μπαλίτσες για να μου βγουν μικρά ψωμάκια. Έριξα μία σταγόνα ελαιόλαδο για να βάλω τα ψωμάκια. Έριξα μία σταγόνα ελαιόλαδο στη γάστρα της τάπερ για να βάλω τα ψωμάκια μου. Έβαλα τα ψωμάκια μέσα στη γάστρα και τώρα θα τα κλείσω με το καπάκι και θα τα αφήσω να φουσκώσουν. Με τη ζύμη που περίσσεψε θα φτιάξω μία σκεπαστή πίτσα. Καλή επιτυχία σε όλους. Έτοιμη και η σκεπαστή μου. Η σκεπαστή μου είναι έτοιμη. Τα ψωμάκια μου φουσκώσανε και πάμε να τα ψήσουμε. Πάμε να τα βάλουμε στο φούρνο. Καλή επιτυχία.